Σας παρουσιάζω τον οικοδεσπότη μας, τον κύριο Απόστολο Σιώκο. Ο κύριος Σιώκος είναι χειρούργος μευτήρας, γυναικολόγος και επικεφαλής του Δήμου Θεσσαλονίκης. Ο κύριος Σιώκος γεννήθηκε στο ιστορικό παλαιοχώρο της ορεινής Χαλκιδικής. Είναι απόφοιτος της ιατρικής σχολής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, μεταπτυχιακή εξειδίκευση και περαιτέρω εξειδικεύση στην περιοχή της χειρουργικής γυναικολογίας μευτικής έκανε στην Πανεπιστημιακή Κλινική του Γκότικεν και την Πανεπιστημιακή Κλινική του Hamburg ADSR. Στο Πανεπιστήμιο του Ανόβερου παρακολούθησε μαθήματα πολιτικής επιστήμης και κοινωνικής ψυχολογίας. Σήμερα υπηρετεί την ιατρική στην πόλη μας ως χειρούργος μευτήρας γυναικολόγος. Ο Απόστολος Σιώκος, ως φοιτητής, υπήρξε ιδρυτικό μέλος του Πνευματικού Κέντρου Μακεδόνων Σπουδαστών της Εταιρείας Μακεδονικών Σπουδών και είναι απόφοιτος του Τμήματος Ρουμανικής Γλώσσας του Ιδρύματος Μελετών Χερσονήσου του ΕΜΟΥ. Υπήρξε πρόεδρος του Συλλόγου Φοιτητών Χαλκιδικής ο Αριστοτέλης. Γενικότερα, ως πρώτο ιδρυτικό μέλος, ως πρόεδρος πολυάριθμων πολιτιστικών, συνδικαλιστικών και επιστημονικών σωματείων στη Χαλκιδική, στη Θεσσαλονίκη και στην πρώην Δυτική Γερμανία. Έχει να επιδείξει μια πλουσιότατη, ιδίως δε καινοτόμο συνδικαλιστική, πολιτιστική και επιστημονική δραστηριότητα. Ενδεικτικά, Σύλλογος Επιστημών Κράτος Σαξονίας, Ιατρικό Σωματείο Marvel Band, Ένωση Γυναικολόγων Γερμανίας. Πολιτικά, ο Απόστολος Σιώκος δραστηριοποιείται μετά την μεταπολίτευση, ιδιαίτερα ανάμεσα στους ξενιτεμένους της Γερμανίας. Και επιστρέφοντας στην Ελλάδα, εργάστηκε ενσυνείδητα και ποικιλότροπα για να σπάσει η φαύλη μονοκομματική διακυβέρνηση στη χώρα μας. Παρακαλώ πολύ τον κύριο Σιώκο να έρθει στο βήμα. Καλώς ήρθατε. Με αναγόρευσαν σε οικοδεσπότη. Αυτό με δίνει τη δυνατότητα να εκφράσω πράγματι την μεγάλη μου συγκίνηση και την εκτίμησή μου και τα συγχαρητήριά μου για το γεγονός ότι θυσιάσατε το μεσημέρι της Κυριακής να παρακολουθήσετε αυτή την πολιτική μας επικοινωνία, τη συγκέντρωση, με την οποία θέλουμε να σας δώσουμε το στίγμα μας, ποιοι είμαστε, γιατί εμάς και όχι άλλους, τι διαφέρουμε από τους άλλους και να ξεκινήσουμε όλοι μαζί αυτή τη μεγάλη προσπάθεια. Σας ευχαριστώ. Αξιότιμοι κυρίες και κύριοι, αρετήν και τόλμην απαιτεί η ελευθερία. Τα λόγια του μεγάλου μας ποιητή, του ποιητή του έθνους, του Ανδρέα Κάλβου, είναι πάντα και σήμερα ιδιαίτερα επίκαιρα. Στον τράχυλό μας νιώθουμε όλο και πιο βαρύ τον ζυγό της καταπίεσης, μιας προσβολής της αξιοπρέπειας και της υπερηφάνειάς μας ως ατόμων και ως χώρας και ως έθνους. Ένας βάναυσος τραυματισμός, μια οικονομική εξουθένωση και εξαθλίωση προς όφελος ντόπιων και ξένων τοκογλύφων και εκμεταλλευτών. Στερούμαστε το αυτεξούσιό μας και κοντά σε αυτό και την οποιαδήποτε βεβαίως δημοκρατία μας. Γιατί απέλειπεν η αρετή, απέλειπεν η τόλμη και η αιρετή από τους άθλιους που κυβέρνησαν ή αντιπολιτεύτηκαν όλα αυτά τα χρόνια σε αυτόν τον ιεροτόπο. Από του Μαξίμου και την οδό Τρικούπη και την οδό Ιπποκράτους και τη Ριγίδης και τις μετακομίσεις Αλαχού. Και ακόμα από αυτούς που δεκαετίες τώρα ανταρτοπροπονούνται και ανταρτίζονται άλλοτε άναρχα και άλλοτε δυσυντεταγμένα για να προσβάλλουν αυτή την οποιαδήποτε δημοκρατία μας από διάφορες ρήμες και οδούς της πρωτεύουσας ή και της συμπρωτεύουσας δυστυχώς. Διαβάζετε Κουμουνδούρου, διαβάζετε Περισσό, διαβάζετε, όπως είπαμε, και άλλες μετακομίσεις. Αλλά αλλήμον απέλειπεν η τιμή και η τόλμη και η αρετή και από αυτούς που ήταν ταγμένοι στα ιδρύματα ανέλυξης της γνώσης να θυσιάζουν, να διδάξουν και να μαθαίνουν να καλλιεργούν τη
θυσία στις μούσες και στις χάριτες. Και αντίθετα, περίσσευσαν και περίσσευσε η ητοπάθεια και ο μεσαιωνισμός και αντεστράφησαν οι όροι. Και αυτοί που έπρεπε να παίρνουν μαθήματα δίδαξαν, θέλησαν να διδάξουν, ταπείνωσαν στην ανωτάτη εκπαίδευση τους δασκάλους τους, κομματικοί инструκτορες που έπαιρναν μαθήματα της πολιτιστικής επανάστασης της χείρας του Μάο. Βέβαια εμείς σήμερα στην μετά Μάο Κίνα προσβλέπουμε με ιδιαίτερα αισθήματα και ελπίδα συνεργασίας και περαιτέρω προώθησης των σχέσεών μας. Όμως δεν ξέρω ποια θα είναι σε λίγα χρόνια η θέση του επίσημου καθεστώτος της μεγάλης αυτής χώρας έναντι εκείνης της περιβόητης πολιτιστικής επανάστασης στην οποία προστατούσε η χείρα του Μάο πριν πεθάνει ακόμα. Ξέρω μόνο όμως πως κατέστρεψαν πολιτιστικά μνημεία και πολιτιστικές αξίες της Κίνας πολλών αιώνων. Εμάς μας αγγίζει μόνο το γεγονός ότι εκείνο το κόκκινο βιβλίο και εκείνη η πολιτιστική επανάσταση μπήκε στα πανεπιστήμια και έκτιζε τους καθηγητές στα γραφεία τους. Μερικά παραδείγματα. Στις κυβερνήσεις της ανακηρυσσόμενης κεντροδεξιάς, οι Έλληνες πολίτες προσβλέπουμε με μια ιδιαίτερη, αν θέλετε, αδυναμία και τουλάχιστον λέγαμε ότι θα δώσουν στα παιδιά μας μια ελληνοπρεπή παιδεία. Τους εμπιστευθήκαμε αυτήν την ελληνοπρεπή, αυτή την ελληνική αγωγή και τη χριστιανική αγωγή. Έχω ένα χαρτί στα χέρια μου. 1979, 2006, 2007, 2011, 2012. Το υπογράφουν γραμματείς και φαρισαίοι και υπουργοί αυτών των περιόδων. Ψάξτε να βρείτε ποιοι είναι. Τι λέει αυτό το χαρτί? Καταργείται η γιορτή των τριών ιεραρχών και αποκαθιλώνονται οι σοφοί Άγιοι από τα σχολιά. Και έτσι λύθηκε το χρονιζό πρόβλημα της ελληνικής παιδείας. Πάμε μπροστά. Όμως θα ρωτούσα και τον πλέον δύσπιστο ή και αλόθρησκο ακόμα πολίτη αυτής της χώρας. Εκεί στο μετέχμιο μεταξύ των κλασικών γραμμάτων της αρχαιότητας και της χριστιανικής πίστης έχουμε πιο αξιόλογους εκπροσώπους από οποιοδήποτε χώρο που να συνδυάζουν αυτή την άριστη ελληνομάθεια και ελληνοπρεπή παιδεία της αρχαιότητας με τη διδασκαλία της αγάπης και της αλληλεγγύης και της ηθικής. Έχω την εντύπωση και πιστεύουμε όλοι μας ότι τα παραδείγματα και τα πρόσωπα που περνούν από τα σχολεία είναι και διδάσκουν πολύ περισσότερο σαν πρότυπα τους μαθητές μας από 1000 λόγια και 1000 λέξεις. Αλλά δεν νομίζω ότι το πρόβλημα της ελληνικής παιδείας ήταν ο Μέγας Βασίλειος, ο Ιωάννης Χρυσόστομος και ο Γρηγόριος ο Ναζιναζινός. Έχουμε άλλο παράδειγμα οξύτερης και θαραλέας κριτικής των κρατούντων στην αυτοκρατορία της Κωνσταντινούπολης, των παρανομών των κρατούντων από τον φαρετό λόγο του Ιωάννου Χρυσοστόμου. Αυτούς αποκαθήλωσαν. Ποιους θα ανεβάσουν επιτέλους?